Έντονο ενδιαφέρον εκδηλώνει ο εμπορικός κόσμος για τις υποχρεώσεις που συνεπάγεται η εφαρμογή της ψηφιακής κάρτας εργασίας στο λιανεμπόριο από την 1η Ιανουαρίου. Μιλώντας σε ημερίδα για το θέμα, η Υπουργός Εργασίας Δόμνα Μιχαηλίδου ανέδειξε τη σημασία της. Με αλλεπάλληλες ημερίδες που συνδιοργανώνει η Ελληνική Συνομοσπονδία Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας με τους εμπορικούς συλλόγους, σε συνεργασία με τον όμιλο ΕΝΕΤ, οι ιδιοκτήτες των εμπορικών επιχειρήσεων της χώρας ενημερώνονται για τις αλλαγές που φέρνει στην καθημερινότητά τους η ψηφιακή κάρτα εργασίας. Στην εκδήλωση του Εμπορικού Συλλόγου Πειραιά, η παρουσία της Υπουργού Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης ανέδειξε τη σημασία που αποδίδει η κυβέρνηση στην επιτυχία της μεταρρύθμισης. Η ψηφιακή κάρτα εργασίας διασφαλίζει τους πάντες. Διασφαλίζει πάνω απ' όλα τον εργαζόμενο έτσι ώστε να πληρώνεται κατά ώρες τις ώρες της εργασίας του. Διασφαλίζει την πολιτεία και τα ασφαλιστικά ταμεία, αλλά πολύ σημαντικά διασφαλίζει και τον εργοδότη. Είναι σημαντικό και η στάση της πολιτείας ως προς τα κόστη τα οποία για άλλη μια φορά επιβαρύνονται οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες του εμπορίου. Στην ημερίδα δόθηκαν με επιστημονικό και κατανοητό τρόπο απαντήσεις σε δεκάδες απορίες εμπόρων και πρακτικές συμβουλές για τη σωστή εφαρμογή της ψηφιακής κάρτας εργασίας. Ο εμπορικός κόσμος το περιβάλλει, θα έλεγα, με θετικό τρόπο, ακριβώς γιατί έχει να κάνει και με την ηθική της εργασίας, αλλά έχει να κάνει και με τον υγιή ανταγωνισμό. Η ΕΝΕΤ, ως ηγέτης στον ψηφιακό μετασχηματισμό, έρχεται δίπλα στην ΕΣΕ, που διοργανώνει τη σημερινή ημερίδα, αλλά και τις χιλιάδες εμπορικές επιχειρήσεις, με ορθή επιστημονική ενημέρωση, αλλά και με εργαλεία τεχνολογικής προσαρμογής σε όσα επιτάσσει η νομοθεσία. Εκτός από το λιανικό εμπόριο, από την αρχή του έτους η ψηφιακή κάρτα εργασίας εφαρμόζεται και στη βιομηχανία.